Καλημέρα φίλοι του YouTube, Technerds εδώ, ή αλλιώς ο Γούλη, ή αλλιώς ο Μιχάλης. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα βλογκάκι έτσι για καφέ και για φαγητό και θα πάμε και για ρούχα. Λοιπόν, επειδή ζηλέψαμε το τελευταίο βίντεο του Βλάχου, λοιπόν, και θα κάνουμε και ένα mini haul. Λοιπόν, έχω αγοράσει ήδη εγώ κάποια ρούχα, οπότε λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Καλημέρα φίλοι του YouTube. Θα πάμε, όχι μου Θανάσης και παρακολουθεί τις τέχνες. Θα ανέβει τρέιλερ, μόνο θα έχει ανέβει τρέιλερ ξέρω εγώ. Ναι, θα έχει ανέβει βασικά γιατί αυτό το βίντεο θα ανέβει τη μεθεπόμενη εβδομάδα, όχι την επόμενη. Θα έχει ανέβει δύο τρέιλερ. Αυτό ναι, ναι. Ήρθαμε για φαγητό. Ήρθαμε για πουλάτσο. Καθίσαμε απέναντι. Καλημέρα. Νιαμ νιαμ. A few moments later. Έχουμε κρίσει ένα χρόνο Technerds. Η πορεία μας πάει μια χαρά. Λοιπόν, μαλακίες λέει αφήστε. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος. Το πρόγραμμα θα έχει ως εξής. Είπαμε ότι δεν πάει άλλο, ξέρω εγώ να ανεβάζουμε ποτέ να είναι βίντεο. Λοιπόν, και να λέμε μαλακίες και αερολογίες αν θα ανεβάσουμε και δεν ανεβάζουμε ποτέ. Τελικά και με το Lego που έλεγα που το έχω αναφέρει δύο φορές δεν ανέβει ποτέ γιατί χάθηκαν τα. Και με τη Marvel. Το έχω κάνει. Ναι, το έχω κάνει φίλε άπατο. Για μένα ρε φίλε Άπατο, δεν μας για μένα ενδιαφέρει. ήταν ωραίο βίντεο ρε φίλε, εμένα μ' άρεσε. Ναι, εμένα δεν μου άρεσε. Μέχρι στιγμής μάλλον δεν θα ξανακάνω ξέρω κάτι έτσι με. Αυτό είναι για συγκεκριμένα άτομα, ας πούμε, καταλάβαινες. Εκτός αν κάνουμε φάση έτσι κάνα βασικά όχι quiz 2. Quiz θα κάνουμε, θα γίνει quiz 2. Α, θα γίνει quiz 2 λογικά με τον Θανάση και τον Χάτζη. Λογικά. Α, το Χάτζη και τον Κούνιο, ναι, εσύ έχασες. Αυτός ο Νουμπάς έχασε όλη μέρα για Marvel, μιλάει και έχασε. Θα ανεβάζουμε μια φορά την εβδομάδα βίντεο. Ταινία θα προσπαθούμε να τελειώσουμε όσο πιο σύντομα γίνεται, θα ανέβει όμως. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην ανέβει. Από κάποια στιγμή θα τελειώσει. Κατά 99%. Λοιπόν, αυτή η ταινιούλα θα εξηγήσουμε, επειδή είναι λίγο. Στο τέλος του short film είναι σε διαφορετικό. Είναι λίγο what the fuck, ναι, λοιπόν. Ναι, στο τέλος του short film πες το. Ή στο τέλος του short film, ξέρω εγώ, ή σε άλλο βιντεάκι θα. Στο τέλος του short film, όχι σε άλλο βιντεάκι. Στο τέλος του short film θα εξηγήσουμε για ποιο λόγο. Τι μαλακία κάναμε... Ναι, για ποιο λόγο κάναμε τη μαλακία. Κάποιοι ίσως καταλάβουν, ξέρω εγώ, αν μας ακολουθάνε από το καλό καλοκαίρι. Και κάποιοι ίσως δεν θα ξέρουν. Spoiler alert. Δεν μου τραβάει. Γιατί είναι πολύ, ναι, και εγώ αυτό θα λέω τώρα. Εντάξει, τραβάει. Δεν ξέρω. Δεν τραβήσε κάμερα, μιλούσαμε, δεν ξέρω μέχρι που τράβηξε. Δυστυχώς μαλακίες λέγανε. Λοιπόν, κάθε εβδομάδα θα σας έχουμε ένα βίντεο ρε. Δεν θα σας παραπονημένοι. Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κανένα unboxing. Άμα πάρουμε τίποτα. Εδώ πέρα είναι το Xiaomi Pad 5. Θα το κάνω λίγο διαφήμιση. Φοβερό, άξιζε το κάθε ευρώ που κάναμε unboxing, ναι. Θα είναι και το βιντεάκι, θα δείτε την καρτέλα που πάμε, θα δίνετε τώρα να πάτε να το δείτε, όσοι δεν το έχετε δει. Έχουμε προχωρήσει στο edit, ξέρεις. Και έχουμε προχωρήσει. Τόσο καμπό τελικά θα το σπάσει. Ναι ρε φίλε. Το απόγευμα θα πάμε για ψώνια για να κάνουμε το mini haul. Αλλά πάμε να δούμε τι γίνεται. Επίσης, επειδή κάποιοι είστε μαλάκες, να πω κάτι. Το κανάλι μας, το έχουμε πει από την αρχή. Απλά τελευταία φορά το λέω, να ξέρετε, τελευταία φορά το λέω. Το Δεν το είπε κανείς, απλά τους βρίζει. Όχι, μαλάκες. το έχουν πει. Το κανάλι μας, επειδή λέγεται Technerds, δεν σημαίνει ότι θα ανεβάζει μόνο πράγματα τεχνολογίας. Το Technerds αντιπροσωπεύει, ξέρω εγώ, τη γενιά μας που γεννηθήκαμε σε αυτή την εποχή. Όσοι δεν γουστάρετε, γι' αυτό υπάρχει το sub and sub, γι' αυτό υπάρχει και το σχόλιο, να μιλήσετε, ξέρω εγώ, να πείτε τη γνώμη σας. Λοιπόν, το κανάλι μας ανεβάζει ό,τι θέλουμε. Είμαστε 8 άτομα, 10 πόσοι είμαστε, ούτε εγώ ξέρω. Ανεβάζουμε ό,τι θέλουμε. Άσε που να σου βρήκαμε ένα μαλάκα κάτι δουλειά. Λοιπόν, ό,τι θέλουμε ανεβάζουμε. Ίσως αρχίσουμε τα gameplay. Εντάξει, αυτά. Στα Καλό το απόγευμα.
Θα πούμε το απόγευμα. Γύρνα. Πάμε εδώ. Πάμε στο Bling Bling πρώτα. Έχουμε και λέμε πάμε να ψωνίσουμε τώρα. Θα δούμε τι παίζει. Πάμε σε κάνα μαγαζί extra large. Δες πως σκάει. Μάτσι. Άντρας φωτιά. Αυτό ρε. Εγώ που κάνω σε φορά πολύ ρε. Για σένα. Ωραίο. Μ' αρέσει που έχεις μάρα. Ξέρεις το δοκιμάσαι, θες το χρώμα. Ωραίο. Μ' αρέσει πολύ τέτοιο, μ' αρέσει έτσι φουλ αυτό το χρώμα, ξέρω. Για σιγουριά ποιο λες, extra large ή large. Δοκίμασε. Τι extra. Και large νομίζω φορείς πριν. Νομίζω τώρα είναι extra. Εξαρτάται τη γραμμή τώρα. Ας κάνω... Πριν φορούσα medium και large. Όχι. Τι σου θυμίζει αυτό. Τι μου θυμίζει. Θα παίζει. Θα τσιμπήσω καμία καλτσούλα. Αν έχει μια Star Wars θα την πάρω. PlayStation. Travis Scott είναι αυτό. Όχι είναι. Ξέρω εγώ ρε μαλάκα. Κοίτα, μέχρι στιγμής αυτό που είναι αυτό που είναι. Άμα έχει μια Star Wars μίλα γιατί κάνουν κάτι τέτοια. Τι να πάρουμε. Εδώ δες. Χρωματάκι τέκνο. Άμα έχει την Έτσι. δεν θα αρέσει, εσύ το καπέλο είναι. Οκ, ξέρω εγώ. Αυτό δεν ξέρω, αυτό κάνα φλάνα. Ρε φίλε, δεν μου πάνε γάμο τώρα. Είναι γαμάτο, Αυτό που έφας μας αρέσει. διαφορετικό, ωραίο. Κάναμε την αγορά μας με τον Βλάχο. Δεν φανταστείτε κάτι τρελό. Ένα μπλουζάκι πήρα εγώ, κάτι καλτσούλες και ο Βλάχος πήρε κάτι καλτσούλες. Θα δούμε για τα μπιμπλίκια, το σκεφτόμαστε πολύ σοβαρά. Θα πας. Κάτσε να δούμε πώς να κάτσεις και στη γαρέκλα. Έχουμε και λέμε, συνεχίζουμε το βίντεο με το haul που είπαμε. Λίγο οριζόμαστε αυτό, πώς αλλάζει το mood. Haul. Δύο πραγματάκια πήραμε. Εγώ πήρα πολλά. Αυτός πήρε πιο πολλά. Εγώ και λέμε να ξεκινήσω. Πήρα κάτι κάλτσες από H&M, φάση έτσι bandana print. Όχι, εντάξει, είναι σκάνε ωραία έτσι. Θα δούμε, ίσως κάνουμε και βίντεο, θα δούμε. Πήρα επίσης άλλο ένα ζευγάρι κάλτσες με τα flames εδώ για να ταιριάζουν με τα Vans. Και αυτό έτσι πολύ ωραίο. Επίσης πήρα τα Vans. Το έχεις στο κανάλι σου, το έχεις στο κανάλι. Κάνουμε χώρο όμως τώρα. Αυτά τα δείξα για τα outfit. Εντάξει, κάνω τι θες. Δείξε. Πήρα και αυτά, ξέρω εγώ εδώ, ωραίο βανσάκι. Είπα την ιστορία γιατί τα πήρα στο κανάλι μου. Κάτω στο description του κανάλι του πήγαινε ελέγχτε. Δείτε τα βιντεάκια εκεί. Πήρα μία Ποιο μπορεί διαφήμιση κάνω το δικό σου παραδείγμα. Χαβάη. Με φλάκες θα τέλος στο παπούτσι. Πήρα μία Χαβάη. Μια Χαβάη. Πήρα ένα άσπρο t-shirt με τον graphic εδώ με το Χαβάη. Έτσι σκάει ωραία, ξέρω εγώ. Και επίσης και μία Καλκάνι. Πολύ ωραίο brand. Να ξέρετε, όποιος θέλει να πάρει Καλκάνι μπλούζες, τώρα δεν ξέρω αν είχε σε αυτή τη συγκεκριμένη. Εγώ γενικά φοράω medium. Και λέω παραγγείλω medium. Και παίρνω medium. Μου έρχεται τέλος πάντων. Την ανοίγω, τη φοράω και μου σκάει σαν large. Και σκέφτομαι να την αλλάξω, αλλά μου σκάγει ωραία έτσι. Όπως μου σκάγει. Μου σκάγει. Και την κράτησα αυτό. Οπότε να ξέρετε, όποιος θέλει να πάρει. Να σκάει ωραία. Να σκάει. Όποιος θέλει να πάρει Καλκάνι και να σκάει ωραία, ας πάρει ένα νούμερο μικρότερο, ξέρω εγώ. Όποιοι φοράτε medium, ας πάρετε small. Ή πάρετε και medium, θα σκάει ωραία oversize.
Εγώ μαζί του είμαι. Πήρα ένα priceless. Τώρα με ρωτάς. Όχι, δεν σε ρωτάω, προσπαθώ να το πω. Πήρα ένα priceless. Εδώ με τα bling bling. Με διαμαντάκια. Καμάνε, με πάρα πολύ αυτά. Θα έρθουν και τα δικά μου. Για να σκάει σετάκι με αυτό που φοράω. Αν φανεί. Με αυτό που φοράω εδώ. Νομίζω ότι έτσι σκάει. You are a sexy boy. Ωραία. Αυτό είναι, εντάξει. Αυτά, εντάξει. Ωραία. Θα δείξεις εσύ. Θα δείξω εγώ τώρα στη σειρά μου. Θα αρχίσω από ένα bucket hat. Λοιπόν, πήρα αυτό εδώ πέρα. Όλα είναι από το H&M, ό,τι πήρα εκτός από κάτι θα τα δείξω. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το καπέλο σε ένα χρώμα beige, το οποίο δεν έχω συνηθίσει να φοράω beige γενικά, αλλά κάτι έπαθα αυτές τις μέρες και έχω γεμίσει beige ρούχα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα μου άρεσε πάρα πολύ το μέρο με την καρδούλα, τη βλέπετε. Μου άρεσε πάρα πολύ το μέρο στο σχέδιο που δεν το δει κανείς, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, έτσι ωραίο χρώμα και γενικά ωραίο καπελάκι. Γιατί είδατε εγώ μαλάκα, δεν σκάει ωραία. Δεν σκάει ωραία, δεν γάμα. Γιατί γελάς. Μετά πάμε σε ένα παντελονάκι επίσης beige, έτσι. Σας είπα κάτι από αυτά τα beige. H&M, δεκάρικο, λοιπόν, πολύ καλό. Απλό, μια απλή βερμούδα είναι. Λοιπόν. Αλλά μου άρεσε το χρωματάκι. Λοιπόν, πίσω τσεπούλα, έτσι ωραία κολότσεπη. Λοιπόν, άμα πας παραλία. Και σε ένα βίντεο είχαμε το τώρα έχουμε το λοιπόν. Μετά πάμε σε μια ίδια φόρμα, βερμούδα γαμώ. Μια ίδια βερμούδα, αλλά σε γκρι χρωματάκι. Σε μια γκρι βερμούδα, λοιπόν, εδώ πέρα. Έτσι, είναι η ίδια ακριβώς βερμούδα με την προηγούμενη, αλλά σε γκρι χρώμα. Πήρα να έχω δύο διαφορετικά χρώματα πάνω το ένα μόνο. Δύο διαφορετικά colorways. Εδώ πέρα πάμε από την από την Admiral, λοιπόν, αυτή η μπλουζίτσα εδώ, η ωραία. Λοιπόν, τη βλέπετε, έτσι ωραία κάπα. Λοιπόν, ήταν από τις πιο ωραίες κάπα που έχω δει εκεί πέρα που την πήρα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει πίσω και το logo της. Μπροστά το logo με mauve, εννοείται τι technology είμαστε. Και με πορτοκαλί. Έχει mauve όντως. Και με μαύρο είναι. Μια ωραία μπλουζίτσα με ένα ωραίο επιβλητικό σχέδιο. Και τώρα πάμε σε κάτι που δεν έχω φορέσει ποτέ, πορτοκαλί χρώμα μπλούζα. Ούτε εγώ έχω ρε. Λοιπόν, έπαθα πλάκα, H&M κι αυτή, μόλις την είδα, έπαθα πλάκα. H&M Hall. Μαλάκα, έχω της. Λοιπόν, φοβερή μπλούζα, έτσι με το σχεδιάκι της, έτσι ωραίο καλοκαιρινό χρώμα. Λοιπόν, μπροστά γράφει και κάτι που δεν το έχω διαβάσει και δεν έχω ιδέα τι λέει. Pause. Λοιπόν, ό,τι και να λέει, έτσι ωραίο σχεδιάκι, τι έχει. Ας πούμε την Ακρόπολη. Το μαντιό των τελφών. Είναι ωραίο, λοιπόν, ναι. Γουστάρω, πίσω δεν έχει κάτι, είναι απλή μπλουζίτσα, αλλά το χρωματάκι το ερωτεύτηκα. Εγώ θέλω να τσιμπήσω έτσι μια... Και μου πήγαινε, λοιπόν, ενώ δεν το περίμενα, μου πήγαινε. Μια πορτοκαλί food. Έπρεπε, λοιπόν. Λοιπόν. Πάμε τώρα. Καλτσούλες. Αυτές ωραίες. Εγώ με τις κάλτσες έχω ερώτα, φοράω πολύ καλές κάλτσες γενικότερα. Μου αρέσει πάρα πολύ να φοράω διαφορετικές κάλτσες. Είναι ίδιες με το καπέλο μου, ίδιο χρώμα, ίδιο σχέδιο, και αυτό τις πήρα. Αυτό δεν έχει κάτι άλλο, ορίστε. Λοιπόν, αυτά είναι. Αυτή είναι η καλτσούλα μου. Με την καρδούλα εδώ πέρα, επειδή αγαπάμε τον κόσμο. Δεν θέλουμε να δοθεί κακό κόσμος. Θέλουμε πολύ σας. Και τελευταία μπλουζίτσα είναι αυτή εδώ η μορφιά. Πάλι beige χρώμα, δεν ξέρω, είναι τα τρία μοναδικά beige που έχω πάρει και τα έχω πάρει όλα κατευθείαν. Λοιπόν, beige χρώμα πάλι, τσαλακωμένη έτσι, σκάει ωραία. Τσαρλατάνος. Ναι, έχει και το καρτελάκι πάνω, δεν πειράζει. Είναι καινούργια γι' αυτό. Εδώ πέρα το σχεδιάκι το όμορφο γράφει Somewhere in New York. Κάπου στη Νέα Υόρκη λέει ο φίλος. Συμφωνούμε, πίσω δεν έχει κάποιο σχεδιάκι. Και τελευταίο και καλύτερο. Αγόρασα και εγώ ένα μπλιμπλίκι. Να το. Αυτό εδώ ήταν πιο ακριβό από όλα τα ρούχα που πήρα μαζί. Να πω, εγώ πρώτη φορά πήρα κάτι τέτοιο. Μου άρεσε πάρα πολύ, ξέρω το χρώμα έτσι, το χρώμα λέω. Πώς έσκαγε, ξέρω εγώ με τα διαμαντάκια τα ψεύτικα εδώ, πώς λέγονται αυτά, πώς λέγονται αυτά ρε, τα κρυσταλλάκια.
Διαμαντάκια, ξέρω. Τα διαμαντάκια εδώ πέρα έσκαγε πολύ ωραία. Στο χέρι πάνω ήταν ωραίο βαρύ. Θα το δείτε και μετά, ξέρω εγώ, σε κάποια σινεμάτικα που θα κάνουμε. Οι B-rolls ή όπως λέγονται. Αυτά πήραμε. Αυτό ήταν το haul για την ώρα και πάμε. Ρε γαμιόλ.